Ο Εργάστερ είναι πιο ψηλός, στέκεται πιο όρθιος, καταναλώνει λιγότερη ενέργεια και μπορεί να διασχίζει μεγαλύτερες αποστάσεις χωρίς να πίνει ούτε να τρώει. Ο εγκέφαλός του συνεχίζει να μεγαλώνει. Δεν θα κάνει μόνο θαυμαστές εφευρέσεις, αλλά θα ανακαλύψει επίσης νέες κοινωνικές σχέσεις, νέα συναισθήματα. Οι δοκιμασίες του ταξιδιού θα τον κάνουν άλλο άνθρωπο όσον αφορά την αντίληψη του εαυτού του, των άλλων και του κόσμου. Αυτός ο άνθρωπος έχει τώρα συνείδηση ότι αποτελεί μέρος μιας ομάδας, ότι η ομάδα τον προστατεύει και ότι η επιβίωση της ομάδας εξαρτάται από τον καθένα. Ξέρει ότι έχει ανάγκη τους άλλους και είναι έτοιμος να δώσει το χέρι, να βοηθήσει το διπλανό του. Είναι μια νέα συμπεριφορά που θα σφίξει κι άλλο τους συναισθηματικούς δεσμούς που τους ενώνουν. Η απώλεια ενός γνωστού είναι σπαραγμός. Ακόμα κι αν έχει συνηθίσει τους κινδύνους του ταξιδιού, ο Εργάστερ δεν θέλει πια να δέχεται αυτή τη μοίρα. Η ομάδα σταμάτησε για να ξαναβρει τις δυνάμεις της, αλλά ένα σύννεφο θλίψης πλανιέται από πάνω τους. Ο Εργάστερ υποφέρει. Η ανάμνηση αυτής της γυναίκας παραμένει στη μνήμη του. Ξαναζεί τις στιγμές που πέρασε πλάι της. Του λείπει. Ο Εργάστερ δεν καταλαβαίνει. Είναι εκεί στο κεφάλι του, αλλά όχι πια στο πλάι του. Γιατί? Και τι κάνει να κυλάει νερό στο πρόσωπό του? Δεν θα ξαναγυρίσει. Ο Εργάστερ αρχίζει να κατανοεί το χρόνο που περνάει. Ίσως σκέφτεται το θάνατο. Το δικό του θάνατο.